Δύο ερωτήσεις που λαμβάνω πάρα πολύ συχνά είναι, νούμερο 1, πόσο κοστίζει το να έχω ένα διαδικτυακό κατάστημα στο Etsy? Και αυτή η ερώτηση έρχεται συνήθως από άτομα τα οποία δεν έχουν ακόμα κάποιο δικό τους διαδικτυακό κατάστημα στο Etsy, αλλά είναι στη σκέψη να κάνουν ένα κατάστημα. Και η δεύτερη πιο συχνή ερώτηση είναι, πώς μπορώ να κοστολογήσω τα προϊόντα μου έτσι ώστε να είμαι κερδοφόρος στο Etsy? Και αυτή η ερώτηση έρχεται συνήθως από άτομα τα οποία έχουν ήδη ξεκινήσει ένα δικό τους κατάστημα, αλλά ίσως να μην είναι κερδοφόροι ακόμη. Και θα εκπλαγείς με το πόσος κόσμος δεν είναι κερδοφόρος μέσα στο Etsy, λόγω του ότι δεν ξέρει πώς να κοστολογήσει τα προϊόντα του, γιατί δεν γνωρίζει τι ακριβώς είναι τα Etsy fees, τι ακριβώς χρεώνεται δηλαδή μέσα στο Etsy. Οπότε σε αυτό το βίντεο θα σου εξηγήσω αναλυτικά, απλών τρόπων, κατανοητό, έτσι ώστε να γνωρίζεις τι ακριβώς κοστίζει το να έχεις ένα κατάστημα στο Etsy και τι ακριβώς χρεώνεσαι, έτσι ώστε να μπορείς να κοστολογήσεις ανάλογα τα προϊόντα σου για να είσαι σίγουρος ότι είσαι κερδοφόρος. Καλώς όρισες σε ακόμα ένα βίντεο, ή αν είσαι καινούριος εδώ, καλώς όρισες για πρώτη φορά εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Ονομάζομαι Θεόνη και αυτό το κανάλι είναι για οτιδήποτε αφορά τα Etsy διαδικτυακά καταστήματα, είτε αυτά αφορούν το print on demand, είτε ψηφιακά προϊόντα. Σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο θα εξηγήσουμε τα Etsy fees, τι ακριβώς κοστίζει να πουλά κάποιος τα προϊόντα του στο Etsy και θα δούμε εάν αξίζει τελικά να πουλά κάποιος στο Etsy. Η πρώτη κατηγορία fees που θα αναλύσουμε είναι τα λεγόμενα listing fees. Τι είναι τα listing fees? Κάθε φορά που εμείς θα βάλουμε ένα καινούριο listing, ένα καινούριο προϊόν δηλαδή μέσα στο Etsy, χρεωνόμαστε 20 cents. Και αυτά τα 20 cents, αυτό το listing fee, είναι το μοναδικό upfront cost, είναι δηλαδή το μοναδικό κόστος το οποίο πληρώνουμε εξ αρχής πριν κάνουμε οποιαδήποτε πώληση. Τώρα, όταν βάλουμε αυτό το listing και πληρώσουμε τα 20 cents, αυτό το προϊόν θα είναι ενεργό μέσα στο marketplace για 4 μήνες. Και τώρα έχεις εσύ την επιλογή να το κάνεις είτε να γίνεται αυτόματη ανανέωση, άρα στους 4 μήνες θα ανανεωθεί αυτόματα και αυτό σημαίνει ότι θα σε χρεώσει ακόμη 20 cent για άλλους 4 μήνες, είτε έχεις την επιλογή να κάνεις manual renewal, άρα να του πεις ότι ας πούμε όταν λήξει μπαίνει στα λιγμένα στο πούμε listings και κάνεις εσύ manual ανανέωση όταν θέλεις και αν θέλεις. Η manual ανανέωση εννοείται ότι είναι ξανά 20 cent. Άρα έχουμε τα 20 cent listing fee όταν θα βάλεις το προϊόν. Εάν λήξει στους 4 μήνες και θέλεις να το ανανεώσεις είτε manually είτε αυτόματα είναι 20 cent ξανά. Και έχουμε επίσης το renewal listing το οποίο γίνεται αναπώληση. Άρα κάθε φορά που εσύ κάνεις μια πώληση μέσα στο Etsy, τότε το Etsy ουσιαστικά για να βάλει ξανά πίσω στο marketplace για αγορά των συγκεκριμένων προϊόν σε χρεώνει 20 cent ξανά. Και μετά έχουμε το multi-listing fee, το οποίο ουσιαστικά δεν είναι διαφορετικό από το renewal fee, το οποίο σε χρεώνει αναπωλήση, αλλά εάν ας πούμε κάνεις μια παραγγελία η οποία έχει 2 t-shirts μέσα, τα ίδια t-shirts είναι 2 medium ας πούμε, άρα είναι το ίδιο variation. Εκεί θα σε χρεώσει μόνο τα 20 cent που είναι για το renewal fee, το οποίο χρεώνεσαι αναπωλήση. Αλλά εάν αυτή η παραγγελία έχει ένα t-shirt το οποίο είναι ένα medium και ένα large, αυτό θεωρείται ότι έχει 2 variations, μπορεί να είναι το ίδιο t-shirt αλλά είναι ένα medium και ένα large, άρα είναι 2 variations, εκεί θα σε χρεώσει το multi-listing fee, άρα αντί να χρεωθείς μόνο τα 20 cent για renewal fee, που γίνεται αναπωλήση, θα χρεωθείς συν 20 cent για κάθε variation, άρα 40 cents γιατί υπάρχουν 2 variations στην ίδια παραγγελία. Η επόμενη κατηγορία fees που πληρώνουμε στο Etsy είναι τα transaction fees. Για transaction fees πληρώνουμε ένα συγκεκριμένο fixed ποσοστό ανά παραγγελία, το οποίο συγκεκριμένα είναι το 6,5% της συνολικής αξίας αυτής της παραγγελίας. Η τρίτη κατηγορία fees που χρεωνόμαστε είναι τα processing fees. Τώρα, τα processing fees διαφέρουν ανάλογα με τη χώρα του κάθε seller, είναι διαφορετικά για κάθε χώρα. Βασικά, έχουν να κάνουν με το σε ποια χώρα είναι οι λογαριασμοί ουσιαστικά. Τώρα, για Κύπρο και Ελλάδα, το τι πληρώνω για processing fees είναι σταθερό ποσοστό 4% συν fixed ποσό 30 cent. Το τι άλλο μπορεί να πληρώσει στο Etsy είναι τα Etsy Ads. Βέβαια, να επισημάνω ότι τα Etsy Ads είναι εντελώς προαιρετικά. Δεν είναι αναγκαστικό να βάζεις Etsy Ads, άρα είναι ένα feed το οποίο είναι προαιρετικό. Τώρα τα Etsy Ads λειτουργούν με bid strategy
και είναι ουσιαστικά βάζεις εσύ ένα limit ημερήσιο, ας πούμε ότι βάζεις 1 ευρώ την ημέρα και αυτό είναι το limit. Τώρα, σε χρεώνει ανάλογα με τα clicks, άρα εάν δεν έχει πατήσει πάνω στη διαφήμιση σου, ας πούμε, κάποιος, δεν θα χρεωθείς δηλαδή για τα impressions, θα χρεωθείς μόνο για τα clicks. Άρα, χρεώνεσαι μόνο όταν κάποιος κάνει κλικ πάνω στην συγκεκριμένη διαφήμιση που βάζει το Etsy και χρεώνεσαι μέχρι να καλυφθεί αυτόν το limit. Άρα, όταν, ας πούμε, ξοδέψεις σε ads το 1 ευρώ για την ημέρα σου, τότε απλά σταματούν οι διαφημίσεις. Λειτουργεί μόνο με organic traffic, ας πούμε, το κατάστημα σου, σταματούν να λειτουργούν τα Etsy ads και την επόμενη μέρα ξεκινούν ξανά μέχρι το 1 ευρώ, ας πούμε, που έχεις βάλει limit για την ημέρα σου. Τώρα η επόμενη κατηγορία fees είναι τα off-site ads. Τα off-site ads είναι λίγο διφορούμενο θέμα με την έννοια ότι πάρα πολλοί sellers τα αγαπούν πάρα πολύ και πάρα πολλοί sellers τα μισούν. Τα off-site ads είναι ουσιαστικά διαφημίσεις οι οποίες δεν μένουν εντός του Etsy Marketplace, αλλά το Etsy ουσιαστικά τρέχει διάφορες καμπάνιες στο Facebook, Pinterest, Google Ads κτλ. Σε διάφορες, ας πούμε, σελίδες εκτός του Etsy τρέχει διάφορες διαφημίσεις για μας, το οποίο είναι καλά νέα αν είσαι άτομο το οποίο δεν θέλει να ασχολείται τόσο με το marketing, δεν το έχει πολύ με τις διαφημίσεις κτλ. Είναι καλά νέα γιατί το Etsy αναλαμβάνει όλη αυτή τη διαδικασία των ads. Και έχω πει ότι είναι καλά νέα και κακά νέα. Κάποιοι αγαπούν τα offsite ads, κάποιοι μισούν τα offsite ads. Τα offsite ads ουσιαστικά είναι αναγκαστικά εάν ο τζίρος του καταστήματος σου είναι 10.000 και πάνω revenue τζίρος του χρόνου και είναι προαιρετικά εάν ο τζίρος του χρόνου είναι κάτω από 10.000. Άρα, αν ακόμα το κατάστημα σου είναι κάτω από τις 10.000 χρονιαία, έχεις την επιλογή είτε να έχεις ανοιχτά τα offsite ads, είτε να έχεις κλειστά τα offsite ads. Σε αυτήν την περίπτωση είναι 15% και ξανά χρεώνεσαι μόνο όταν γίνει μια πώληση μέσω της συγκεκριμένης διαφημίσης. Δεν χρεώνεσαι για κάθε πώληση που κάνεις. Αλλά εάν έρθει μια πώληση στο κατάστημα σου μέσω των offsite ads που τρέχει το Etsy, τότε θα σε χρεώσει, εάν τα έχεις ανοιχτά, αν ο τζίρος του καταστήματος σου είναι 10.000 και κάτω, θα σε χρεώσει 15%. Τώρα, εάν ο τζίρος του καταστήματος σου χρονιαία είναι 10.000 και πάνω, τότε δεν έχεις την επιλογή να τα ανοίξεις ή να τα κλείσεις τα offsite ads. Πρέπει αναγκαστικά να είναι ανοιχτά, δεν σου δίνει δυνατότητα να τα βγάλεις, ας πούμε. Σε αυτήν την περίπτωση σου γίνεται μία έκπτωση και αντί να είναι στο 15% αναπώληση που γίνεται από τα offsite ads, είναι 12% το ποσοστό που πληρώνεις. Πάμε να πάρουμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα για να γίνει λίγο πιο κατανοητό μέσα από συγκεκριμένο παράδειγμα. Για αυτό το παράδειγμα χρησιμοποιώ το sweatshirt Gildan 18.000 και όπως μπορούμε να δούμε το κόστος παραγωγής του συγκεκριμένου sweatshirt είναι στα 12.50. Τώρα, εάν χρησιμοποιείς το μοντέλο print on demand, αυτό σημαίνει ότι τα 12.50 θα τα πληρώσεις στον προμηθευτή για να στείλει το συγκεκριμένο sweatshirt, αλλά μόνο όταν πρώτα γίνει η παραγγελία. Άρα, με το μοντέλο print on demand, πρώτα ο καταναλωτής αγοράζει από σένα, πληρώνει για το συγκεκριμένο sweatshirt και τότε εσύ θα πληρώσεις, ας πούμε, τα 12.50 που θέλει ο προμηθευτής για να εκτυπώσει αυτό το sweatshirt και για να το στείλει ο ίδιος στον καταναλωτή. Άρα, το κόστος για να κάνει αυτή τη διαδικασία ο προμηθευτής σου είναι στα 12.50. Και ας πούμε ότι αυτό το sweatshirt εσύ το πουλάς στα 25 ευρώ. Σε αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα σημαίνει ότι θα πληρώσεις, όπως έχουμε αναφέρει, τα transaction fees, τα οποία είναι 6,5%. Άρα αυτό είναι 1,62. Μετά θα πρέπει να πληρώσεις τα processing fees, τα οποία είναι για Κύπρο Ελλάδα έχουμε αναφέρει ότι είναι 4% συν 30 cents, άρα βγαίνει έναν 30. Και μετά έχουμε το listing fee που πάμε γίνεται αναπώληση. Κάθε φορά που γίνεται πώληση θα έχει συγκεκριμένα fix αυτών των ποσών, άρα 20 cents. Άρα ουσιαστικά όλα τα Etsy fees μας βγαίνουν στα 3,12. Άρα η τιμή του προϊόντος μετά τα Etsy fees είναι 21,88. Τώρα με αυτά τα 21,88 όπως αναφέραμε θα πρέπει να πληρώσεις και τον προμηθευτή για να κάνει τη διαδικασία ανεκτύπωσης και αποστολής του προϊόντος. Τώρα, αφού είναι 21,88 το προϊόν μας και 12,50 θα πληρώσουμε εμείς τον προμηθευτή, έχουν πληρωθεί τα fees του Etsy, έχει πληρωθεί ο προμηθευτής, τότε αυτό σημαίνει ότι το κέρδος που μένει σε σένα για αυτή την πώληση είναι 9,38. Άρα, γνωρίζοντας όλα τα fees που πρέπει να πληρώσεις, τα
processing fees, production fees, listing fees και όλα αυτά που αναφέραμε προηγουμένως, γνωρίζοντας αναλυτικά το τι πληρώνεις εσύ, σημαίνει ότι μπορείς αυτόματα να βάλεις μια τιμή η οποία είναι, ας πούμε, ικανοποιητική για σένα. Μπορεί να θέλεις να έχεις 5 ευρώ κέρδος ανά πώληση, μπορεί να θέλεις να έχεις 10, μπορεί να θέλεις να έχεις 15, 20, ανάλογα τι θέλεις εσύ, ας πούμε, να είναι το δικό σου κέρδος. Αλλά για να μπορείς να δεις τι κέρδος θέλεις και να μπορείς να πετύχεις αυτό το κέρδος, θα πρέπει να γνωρίζεις αναλυτικά αυτά τα fees, έτσι ώστε να μπορείς να κοστολογήσεις τα προϊόντα σου ανάλογα. Οπότε αυτά είναι τα fees, αυτό είναι το κόστος του να έχεις ένα διαδικτυακό κατάστημα στο Etsy. Όπως αναφέραμε, για να ξεκινήσει κάποιος, δηλαδή το μόνο upfront cost είναι τα 20 cent για να βάλεις, ας πούμε, το κάθε listing, το οποίο θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ εύκολη, ας πούμε, οικονομική, ένας οικονομικός τρόπος για να ξεκινήσει, ας πούμε, κάποιος που δεν θέλει να επενδύσει μεγάλα κεφάλαια στο να πληρώσει, ας πούμε, για subscriptions και όλα αυτά που μπορεί να χρεώνουν, ας πούμε, άλλες πλατφόρμες. Είναι σημαντικό να αναφέρω ότι αυτά είναι τα fees που ισχύουν σήμερα που γίνεται η μαγνητοσκόπηση αυτού του βίντεο. Είναι σημαντικό όμως να κάνεις validate αυτά που έχω αναφέρει στο συγκεκριμένο άρθρο που θα σας βάλω κάτω στην περιγραφή, που είναι του Etsy και είναι αναλυτικά όλα τα fees, λόγω του ότι την περίοδο που μπορεί εσύ να παρακολουθείς αυτό το βίντεο μπορεί να έχουν διαφοροποιηθεί. Άρα σίγουρα κάνε validate από τα άρθρα του Etsy, θα αφήσω το link κάτω στην περιγραφή. Εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο, αν το βρήκες βοηθητικό και αν θέλεις να ενημερώνεσαι γενικά για ό,τι αφορά το Etsy, τότε κάνε subscribe στο κανάλι και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, keep creating και keep thriving. Bye bye!